Ένα τραγούδι, ο σκοπός μας είναι να αρέσει στον κόσμο. Αυτό μας λέει αν είναι κάτι επιτυχημένο ή όχι. Νομίζω ότι έχουμε καταφέρει και με αυτό το τραγούδι να κάνουμε ένα τραγούδι ιδιαίτερα αγαπητό στον κόσμο. Κάθε φορά ο Φίβος νομίζω ότι ξεπερνάει τον εαυτό του. Νομίζω ότι έχει αυτή τη μυστική συνταγή ο Φίβος. Δεν πρέπει να την έχει άλλος άνθρωπος. Την ξέρει πάρα πολύ καλά, ώστε να κάνει τραγούδια τα οποία να τα αγαπάει ο κόσμος. Τώρα ο Φίβος είναι αποκλειστικός παραγωγός μου, εδώ και 7 χρόνια, από το 2004 μέχρι και σήμερα. Πολλά χρόνια νομίζουμε. Και θέλω να πιστεύω ότι και τα επόμενα χρόνια θα είμαστε μαζί και θα συνεχίσουμε να κάνουμε έτσι ωραία πράγματα και πράγματα που θα αρέσουν στον κόσμο. Αυτός είναι ένας πολύ καλός αθλητής και ένας πολύ καλός οφειλός. Κοίτα να δεις, νομίζω ότι τώρα πια θεωρώ ότι έχω έναν πραγματικό φίλο σε αυτή τη δουλειά, που είναι πάρα πολύ δύσκολο να το πεις σε αυτή τη δουλειά ότι έχεις ένα φίλο. Η σχέση βέβαια αυτή, σε εισαγωγικά η σχέση, ξεκίνησε όσον αφορά την συνεργασία μας, δηλαδή ήμασταν συνεργάτες. Με κάνες τη ζωή μου όλη να αλλάξω, χωρίς εσένα δεν μπορώ να υπάρξω. Αυτό το τραγούδι το πάρα πολύ ωραίο, το πια να συγκριθεί μαζί σου. Σε ποιες το αφιερώνεις? Είναι ένα τραγούδι που θεωρώ ότι όλες οι γυναίκες θέλουν να το ακούσουν από τους αγαπημένους τους. Το πια να συγκριθεί μαζί σου νομίζω ότι είναι η καλύτερη έκφραση που θα Δεν μπορεί. έχει ηλικία αυτό το τραγούδι νομίζω, δηλαδή είναι για όλες τις γυναίκες, για όλες τις ηλικίες. Νομίζω ναι, νομίζω δεν έχει και ηλικία, οπότε θεωρώ ότι αυτό το τραγούδι αρμόζει κατάλληλα σε όλες τις γυναίκες. Θα ήθελες να κάνεις άλλο ένα τρίτο παιδί, να πάμε σύντομα? Κοίτα, νομίζω ότι με τα δύο είμαστε ως τώρα, είμαι καλυμμένος, μπορώ να πω. Είμαι και γεμάτος από γυναίκες. Αλλά Έναν άντρα, ένα αγόρι στην οικογένεια. κοίτα, δεν είμαι από τους παπάδες που κυνηγάνε το γιο. Ξέρεις, γιατί υπάρχουν και άλλοι που ακούω που μπορεί να φτάσουν και τα 4 και τα 5 παιδιά μέχρι να φτάσουν στο Τόσο γιο. πολύ θα φτάσεις. Όχι. Νομίζω ότι χωρίς να υπάρχει κάποιος προγραμματισμός, αν είναι να έρθει, με το καλό να έρθει. Αλλά σίγουρα δεν έχω βάλει ένα τέτοιο σκοπό.